Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω πιπεριές φλωρίνης γεμιστές με διάφορα τυριά. Είναι εξαιρετικές, είναι εύκολο φαγητό, συνοδευτικό, ορεκτικό και πολύ ωραίο. Στα υλικά μας είναι απλά, εν τω μεταξύ θα ανάψουμε το φούρνο. Άναψα λοιπόν το φούρνο στους 200 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Τα υλικά μας είναι 4 πιπεριές φλωρίνης, μέτριες προς μεγάλες. Τα τυριά που είναι 150 γραμμάρια, διάφορα τυριά, έχει μοτσαρέλα, τσέτα, κούτα, έχει διάφορα εδώ. 100 γραμμάρια φέτα, την οποία έχω θρηματίσει. 70 περίπου γραμμάρια το κυπριακό μας το χαλούμι. Σε μικρά κυβάκια. Σε μικρά κυβάκια. 2-3 τοματάκια μικρά. Έναν αυγό ολόκληρο, αλάτι, πιπέρι και μισό ποτήρι 100 ml ελαιόλαδον. Να δούμε πόσο να ρίξουμε, να το δείτε πώς θα το χρησιμοποιήσω. Και το δυόμασμα μας, φίλες μου, δες τι ωραίος που αποξηραίνεται στη σκιά. Πόσο θα αρωματίσουμε μια μπουταλιά περίπου. Τριμμένο, ναι, θα το βάλουμε τριμμένο, θα δείτε. Ο φούρνος μας είναι αναμμένος και αρχίζουμε πρώτα απ' όλα. Θα ανοίξουμε τις πιπεριές μας έτσι, Μιχάλη, όπως τις βλέπεις. Θα δείξω μία, όμως πρώτα θα τις βάλουμε στο ταψί μας να δούμε να κάθονται καλά. Κάθεται για να τις γεμίσουμε και να κάτσουν καλά στο ταψί μας. Την κόβω εδώ, αλλά δεν θα πάρω μέχρι τέρμα, για να μπορέσει να κρατήσει μέσα το τυρί και να μην μας χυθεί τυρί. Να μην βγει έξω το τυρί μας. Και θα την πάρω και μέχρι εδώ. Ανοίγω. Και αφαιράς τα σπορία. Ναι. Άρα αφαιράς. Ναι, να φύγουν τα σποριά για να μην τα βρίσκουμε μέσα. Μάλιστα. Αυτό είναι. Καθαρίζουμε τα έτσι. Βλέπεις, έτσι, σε τούτο, έτσι. Να γίνει μια βαρκούλα να υποδεχτεί μέσα η γέμιση. Τώρα θα ενώσω τα τυριά μου. Να μπει η φέτα μας, λοιπόν, η θρηματισμένη, έτσι. Μπαίνει και το χαλούμι, σε μικρά κυβάκια. Κατέβουμε. Θα κόψω και αν θέλουμε το κάνουμε. Εγώ κόβω και 1-2 ντοματάκια μικρά, να δω γεύση. Τα ψιλοκόβεις. Τα ψιλοκόβε θα τα βάλουμε σωστά μέσα τα ντοματάκια. Τα ντοματίνια πάμε. Και αυγό φανταζώ. Όμορφος μου γιος μας, αποξηραμένος γιος μας. Παίρνεις τα φύλλα. Τα φύλλα. Γι' αυτό θέλω τώρα να το βάλω έτσι, να δώσει το άρωμα του. Να κατέβουμε. Και τώρα τούτα όλα θα τα ενώσω με έναν αυγό για να τους δώσω και έξτρα γεύση. Χτυπιέται κάπως και το αυγό το χτυπημένο και τούτο μέσα. Πάμε, τούτο είναι. Θα κατέβουμε να πάει παντού το αυγό μας, να πιάσει όλα τα υλικά μας. Αν θέλουμε μπορούμε να προσθέσουμε και λίγο αλάτι στα τυριά. Ναι, εγώ ειδικά το θέλω. Ο Μιχάλης το θέλει, αλλά εγώ επειδή τα τυριά και το χαλούμι έχει το άλας του, δεν θα προσθέσω αλάτι. Τώρα τους ρίχνεις λοιπόν λίγο αλάτι και πιπέρι. Εν τω μεταξύ και στη γέμιση βάλω πιπέρι. Μάλιστα. Στη γέμιση θέλει το πιπεράκι της να μπει κάντικο. Και πιπεράκι στη γέμιση. Εγώ βάλω αρκετό γιατί μου αρέσει. Αλατίζομαι. Ρίχνεις αλάτι μέσα και πιπέρι. Και πιπέρι. Και μέσα και έξω να μπει. Τώρα γεμίσμα. Τα ανακατεύεις καλά, να πάει παντού το πιπέρι. Και γεμίζουμε. Θα γεμίσουμε καλά, να έχει αρκετό μέσα. Κοινός που τρώει να το απολαμβάνει. Πλούσια γέμιση. Να βάλεις σε όλες και ό,τι περισσέψει να δεις που χρειάζεται. Έχει περιθώριο να προσθέσεις. Θα κάθεται έτσι ωραία. Ο φούρνος είναι αναμμένος, ζεσταίνεται. Στους 200 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Και πάμε και με την τελευταία πιπεριά. Μπήκαν λοιπόν όλα τα τυριά στις 4 πιπεριές. Και θα δούμε τώρα το ελαιόλαδο. Τι θα γίνει με το ελαιόλαδο. Ελαιόλαδο λοιπόν. Ελαιόλαδο, φίλες μου, από πάνω. Έχω μισό ποτήρι. Προσπαθείς να βάζεις μέσα στην πιπεριά. Παντού. Και μέσα και έξω. Μπήκαν και όλο το ελαιόλαδο. Αλατίζομαι. Ξανά αλάτι από πάνω. Και πάει για φούρνισμα, φίλες και φίλοι μου. Να κάτσουν ωραία για να μην βγουν έξω, να μείνουν ωραίες. Η διαφορά είναι στη λεπτομέρεια λοιπόν. Μπράβο. Έτσι. Άντε Μιχάλη μου, φουρνίζομαι.
στους 200, άνοιξε. Ναι, έτοιμος ο φούρνος, έχει ζεσταθεί. Εύκολη συνταγή. Πάμε. Και πάμε στη μέση του φούρνου 9 και 5. και θα το παρακολουθούμε. Ωραία. Μετά από 20 λεπτά στο φούρνο, περιμένουμε ακόμα να ψηθούν, Ακόμα αλλά λίγο θα θα χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία 160. στους 160 και όπως είπαμε πάντα βλέπουμε τους δείκτες κατά πρόσωπο. Μετά από 40 λεπτά στο φούρνο οι πιπεριές μας φαίνονται ψημένες, Είναι έτοιμες να τις βγάλουμε. Μετά από 40 λεπτά. Μια χαρά. Μια χαρά. Ωραία. Έτσι. Α. Και πας στην πιατέλα μας. Βάλαμε μπόλικο των ελαιόλαδων. Εσείς μπορείτε να βάλετε και λιγότερο. Και λίγος μαϊτανός για στολίδι. Ομορφιά και μυρωδιά. Περιορέξιος. Τώρα Πάμε για φωτογραφία. Με τους μαγείρους από πίσω, πουλάκια της έδες σας. Φίλες μου, ακόμα μια συνταγή από την Ελίζα. Με πολύ αγάπη για την οικογένειά μου και για όλους εσάς. Εξαιρετικό, πανεύκολο φαγητό, με ζεδάκι συνοδευτικό, ωραία χρώματα, φτηνά υλικά, εύκολες συνταγές από την Ελίζα. Στην ακρίβεια να τα χρησιμοποιήσετε τα υλικά όπως σας λέω και θα σας βγει τούτον το ωραίο αποτέλεσμα. Τρέχουν τα σάλια μου, ώρα νομίζω να τις γευτούμε κιόλας. Άρα Ελίζα, τι μας κάνεις. Δεν εφησυχάζεις. Έχουν καραμελώσει οι πιπεριές. Θα απολαύσουμε τώρα που είναι ακόμα λίγο ζεστές. Έτοιμο είναι και το πιάτο μου, το μεσημεριανό μου. Κοτόπουλο με φασολάκι και λίγο ρύζι. Μαζί με μια πιπεριά φλωρίνης γεμιστή με τυριά, με διάφορα τυριά. Τι ωραίο πιάτο φίλες και φίλοι, τι ωραίο πιάτο. Θα αρχίσω από την πιπεριά, τη γεμιστή με τα διάφορα τυριά. Μοιάσαμε του τραγουδιού, ανέβηκα στην πιπεριά να κόψω ένα πιπέρι. Πέτυχες και το αλάτι και το πιπέρι, είναι μια χαρά. Άτε Μιχάλη μου. Πάρα πολλά ωραίο. Πάρα πολλά ωραίο. Ακόμα ένα φαγητό, ακόμα μια συνταγή από εμένα με πολύ αγάπη φίλες μου. Πάρτε την και αυτή στις συνταγές σας, ναι, τις όταν αγαπημένες. έχετε τραπέζι με φίλους, αυτά, Είναι εξαιρετική. τα παιδιά σας, φτιάξτε και αυτές τις γεμιστές πιπεριές έτσι να εμπλουτίσουν το πιάτο. Θα αρέσουν σε όλους. Και το ωραίο ριζάκι με κρυθαράκι, εξαιρετικό φίλες μου. Χάρτη και τούτη συνταγή σύντομα. Είναι όλα ωραία. Όλα υπέροχα. Και λίγο κοτόπουλο. Άντε Μιχάλη μου. Και μια μπουκιά φασολάκι. Και έρχομαι κι εγώ. Και έχουμε και ένα ποτηράκι γκρασάκι. Η υγεία σας όλους και η υγεία της Ελίζας που δεν εφησυχάζει και μας φτιάχνει συνεχώς και νέα παρασκευάσματα και εμπλουτίζουμε τη διατροφή μας. Να είστε όλοι καλά. Καλή συνέχεια, καλό καλοκαιράκι να έχουμε φίλες μου με ωραίες συνταγές. Από εμένα με πολύ αγάπη για την οικογένεια μου και για όλους εσάς. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο μας βίντεο. Να είστε όλοι καλά μέχρι τότε. Μην ξεχάσετε το like και σε αυτόν το βίντεο. Όσοι δεν κάνατε εγγραφή, και ένα κλικ στο εγγραφή και ένα κλικ στο κουδουνάκι για να ενημερώνεστε μόλις ανεβάζουμε νέο βίντεο και να είστε καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας σε αυτόν το υπέροχο ταξίδι και παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους. Και τα καλά σας λόγια που ακούω. Ναι, πολύ σας ευχαριστούμε για τα θερμά σας σχόλια και τα καλά σας λόγια που μας λέτε όταν μας συναντάτε. Όσοι μας συναντάτε, όσοι είστε από Κύπρο.